Ποιο είναι το μυστικό για να μειώσεις τη χολυστερόλη σου χωρίς χάπια? Και ναι, κρύβεται στο πιάτο σου. Πάτησε follow και πάμε να δούμε ποιο είναι αυτό. Αν συνδυάσεις τη βρώμη με τις β-γλυκάνες της, το γιαούρτι με τα προβιωτικά και τα μύρτιλα με τις πολυφενόλες, τότε έχεις ένα πιάτο σύμμαχο ενάντια στη χολυστερόλη. Οι β-γλυκάνες της βρώμης είναι διαλυτές ίνες που δεσμεύουν τα χολικά οξέα και μειούν την απορρόφηση της χολυστερόλης. Σύμφωνα με τις μελέτες, η πρόσληψη πάνω από 3 γραμμάρια την ημέρα μπορεί να μειώσει την LDL χολυστερόλη 5 έως 10%. Θέλεις να ενισχυθείς παραπάνω? Πρόσθεσε τις φυτοστερόλες, τα φυτικά συστατικά που μειώνουν αποδεδειγμένα την απορρόφηση της χολυστερόλης στο έντερο. Συστηματικές μελέτες δείχνουν ότι η πρόσληψη 2 γραμμαρίων φυτοστερολών την ημέρα μπορούν να μειώσουν την LDL χολυστερίνη 7 έως 10%. Μία μείωση 10% είτε μέσω της δίαιτας είτε μέσω της αγωγής μπορεί να μειώσει τον κίνδυνο για στεφανιαία νόσο ως και 20%. Η φαρμακευτική αγωγή είναι απαραίτητη για πολλούς, αλλά η πρώτη γραμμή άμυνας βρίσκεται στο πιάτο σου. Πάτησε follow και γράψε μου αν το γνώριζες.